Ίσως αυτός είναι ο πιο ρεαλιστικός τρόπος πραγματοποίησης ευχών. Χαίρετε αγαπητοί μου φίλοι. Αυτή η μέθοδος είναι για τους λάτρεις του οριγάμι και τους ανθρώπους που τους αρέσει να κάνουν μαγικές χειροτεχνίες, να πλέκουν, να κάνουν διάφορα πραγματάκια με τα χέρια τους. Σε κάποια πιο παλιά μου βίντεο σας είχα εξηγήσει ότι τα πράγματα που κάνουμε με τα χέρια μας έχουν μαγική δύναμη, γιατί όταν τα κάνουμε κάτι σκεφτόμαστε. Άλλοι σκέφτονται τις ευχές τους, τα όνειρά τους, κάποιοι άλλοι προσπαθούν να ηρεμήσουν από το άγχος. Και αυτοί οι δεύτεροι έχουν πιο πολλές αρνητικές σκέψεις. Με λίγα λόγια, όποιες σκέψεις έχουμε την ώρα που δημιουργούμε κάτι, τέτοια ενέργεια βάζουμε στο πραγματάκι που φτιάχνουμε. Άρα, μπορούμε να αρρωστήσουμε φορώντας μια επλεκτή μπλούζα που φτιάξαμε με κακή διάθεση. Μπορούμε όμως και να γίνουμε καλά. Ή μπορούμε να δουλέψουμε με την ευχή μας, με τα όνειρά μας. Και αυτό θα πετύχει. Λοιπόν, πάμε στην τεχνική μας. Τι ακριβώς θα κάνουμε σήμερα? Θα φτιάξουμε μία χάρτινη χειροτεχνία σε σχήμα πουλού. Κατά τη δημιουργία του, ψιθυρίστε όλα τα όνειρά σας σε αυτό. Για να δώσετε ακόμα περισσότερη ενέργεια, μπορείτε να γράψετε την ευχή σας στο χαρτί από το οποίο φτιάχνετε αυτό το πουλί. Αν ξέρετε ή θέλετε να κάνετε κάποιο άλλο ζωάκι, χειροτεχνία, φυσικά γίνεται και αυτό. Όταν το μαγικό πουλί είναι έτοιμο, θα πρέπει να το βάλετε στο χριστουγεννιάτικο δέντρο. Το γούρικο ζωάκι ή πουλάκι που φτιάξατε, αφήστε το να είναι δίπλα σας όλες τις γιορτές. Αφού το δέντρο θα φύγει στην αποθήκη, τοποθετήστε την χειροτεχνία σε ένα σημείο που θα φαίνεται και θα είναι πάντα μπροστά στα μάτια σας όλη τη χρονιά. Θα σας υπενθυμίσει τα όνειρά σας και θα σας παρακινήσει να κάνετε κάποια βήματα για την πραγματοποίησή τους. Θα είναι ενδιαφέρον να δημιουργήσετε την ευχή σας μαζί με τα παιδιά ή τα εγγόνια σας. Στο τέλος της χρονιάς, δείτε τι γράψατε σε αυτό το χαρτί και αν όντως πραγματοποιήθηκε. Για την επόμενη χρονιά, κάντε πάλι κάτι με τα χέρια σας, γιατί ίσως αυτός είναι ο πιο ρεαλιστικός τρόπος πραγματοποίησης ευχών. Δείτε και άλλους 3 τρόπους για να κάνετε την ευχή σας την πρωτοχρονιάτικη νύχτα και δοκιμάστε τους όλους. Για να υλοποιηθεί η ευχή σας, πρέπει να είναι αυτή, οικολογική, δηλαδή να μην βλάψει κανένα ζωντανό πλάσμα και κανέναν άνθρωπο. Η ευχή σας πρέπει να είναι ρεαλιστική, δηλαδή μην εύχεστε 1.000.000 ευρώ, πρέπει να είναι λογικό το ποσό, γιατί ούτε εσείς δεν θα πιστέψετε ότι θα γίνει αυτό, άρα τζάμπα θα είναι ο κόπος. Για να υλοποιηθεί η ευχή σας, εσείς πρέπει να είστε αρμονικός άνθρωπος, γεμάτος καλοσύνη, να κάνετε καλές πράξεις, να πιστεύετε στον εαυτό σας και στην πραγματοποίηση των ευχών σας. Το πιο σημαντικό είναι να κάνετε κάτι κάθε μέρα για την υλοποίηση των ευχών και των στόχων σας. Για βοήθεια, δείτε πολλά άλλα βίντεο στο playlist πώς σωστά να κάνεις μια ευχή. Θέλω να σας υπενθυμίσω ότι ακριβώς τώρα είναι πολύ κατάλληλη εποχή για να κάνετε τον πίνακα των ευχών σας. Δείτε αυτό το βίντεο στο κανάλι, θα το αφήσω στην περιγραφή κάτω από αυτό το βίντεο. Και για να δείτε περισσότερα χριστουγεννιάτικα και πρωτοχρονιάτικα κόλπα, δείτε όλα τα βίντεο στο playlist Χριστουγεννιάτικα κόλπα για τύχη. Θα το βρείτε στο πρώτο σχόλιο κάτω από το βίντεο.